Για μιλά, για πες γεια στα παιδιά. Καλησπέρα. Συγγνώμη, δεν μπορούσα, δεν αντέχω. Το Καλώς βλέπω ήρθατε. εδώ. Your Noise Live σήμερα. Τετάρτη Your Show και από ό,τι καταλάβατε έχουμε παρέα μας τη Βασιλική και την Kinder Bueno, όπου είναι και οι δύο ακαταμάχητες. Εσείς επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας email στο yournoise@mtvgreece.tv, εκτός και αν θέλετε να το παίξετε λίγο πιο εναλλακτική, να φτάσετε πιο γρήγορα από το ταξί, το μετρό, το λεωφορείο, στο αυτοκίνητο, στον προορισμό σας, τότε στέλνετε SMS στο 54010 γράφοντας Noise και ενώ και το ονοματεπώνυμό σας για να κερδίσετε ένα super duper ποδήλατο προσφορά της Peugeot Automotivo, που είναι ο αποκλειστικός αντιπρόσωπος της Peugeot. Ναι. Και να πούμε επίσημος, συγγνώμη. Ναι. Να πούμε ότι η Peugeot είναι πρωτοπόρος στα θέματα ποδηλάτου, διότι το 1882 έφτιαξε το πρώτο ποδήλατο με τη μορφή τη σημερινή που ξέρουμε. Ρε Βασιλική, είμαι θεά, αυτά κάνεις εκεί που δεν το περιμένω και σε ερωτεύομαι από την αρχή. Αγάπη μου, σε ευχαριστώ. Έτσι είμαστε. Λοιπόν, μιας και είμαστε στο MTV και μιας και η εκπομπή λέγεται Your Noise Live, δεν θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε με κάτι άλλο παρά από τη μουσική. Η μουσική έχει πάρα πολλούς τρόπους εκφράσεις και εκπομπής. Ένας από αυτούς, εκπομπής, καλά το πας. Ένας από αυτούς είναι και το ραδιόφωνο. Και μιας και είμαστε το 2010, θα μιλήσουμε για το web radio. Γι' αυτό έχουμε κοντά μας τον Σπύρο Psycho Soul και τον Γιάννη Good Times for a Change. Γεια σας παιδιά. Ευχαριστούμε που μας φέρατε. Να είστε καλά, εμείς σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Πώς είστε? Μια χαρά. Μπα, τώρα που είμαστε μπροστά από την κάμερα κολώνουμε. Όταν είμαστε με το μικρόφωνο και το παίζουμε άνετοι και ωραίοι, είμαστε χαλαροί, Σε παρακαλώ. Πάντα ήθελα να έχω ένα μουσικό παραγωγό στην εκπομπή για να δει πώς είναι η ασφάλεια που σου δίνει το μικρόφωνο σε αντίθεση με την ανασφάλεια που σου δίνει η κάμερα. Δεν είσαι απλά μουσικούς παραγωγούς. Τι έχω? Και entertainers. Μ' αρέσει πάρα. Εντάξει, είναι αυτό το συνοθήλευμα ο λόγος στον οποίο σας καλέσαμε στην εκπομπή. Ωραία. Τι θα κάνετε, θα κάνετε ζογκλερικά σήμερα? Όχι, δεν νομίζω, δεν έχω φέρει τα πράγματά μου. Κάνεις και τέτοια ωστόσο? Όχι. Multi-talented. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, είσαστε μουσική παραγωγή σε ένα πάρα πολύ γνωστό ελληνικό web radio, το οποίο λέγεται Popeye. Popeye, συγγνώμη. Popeye.eu. Σωστά? Μην τα λέμε εμείς. Ναι, είναι το popline.eu, ένα web radio σχεδόν ένα χρόνο και στον αέρα. Έχουμε κλείσει τα δύο. Πάμε. Έχουμε κλείσει τα δύο. Έχουμε κλείσει τα δύο. 2 χρόνια μουσική, είσαστε από την αρχή εκεί, έτσι? Εγώ είμαι από την αρχή. Και εγώ σχεδόν από την αρχή, λίγο μετά αφού ξεκίνησα για 2-3 μήνες. Στο παίζει παλιότερος? Όχι, καθόλου. Δεν έχουμε τέτοια θέματα με κανέναν από τα παιδιά. Οι ζώνες που παίζετε χρονικά πότε είναι? Ξεκινάνε τα ζωντανά, ξεκινάνε από το απόγευμα, από τις 5. 5 η ώρα. Εγώ παίζω τα μεσάνυχτα τις Δευτέρες. Να ρωτήσω κάτι, επειδή εγώ έχω ακούσει, έχει τύχει να ακούσω Pop Live 10-12 η ώρα το μεσημέρι. Τότε ποιος είναι? Ο σταθμός εκπέμπει όλο το 24ωρο. Υπάρχει λίστα που παίζει από το πρωί, αλλά οι εκπομπές οι ζωντανές ξεκινάνε από τις 5 η ώρα και πάνε μέχρι τις 2. Να ρωτήσω κάτι, όχι το πρώτο, το δεύτερο κομμάτι που παίζετε στην εκπομπή είναι το Song 2 από Blair. Πάμε να δούμε Blair, Song 2.